καλοκαιράκι σιγά σιγά μας αφήνει ημερολογιακά και ο κύκλος των πολιτιστικών εκδηλώσεων, τουλάχιστον στη Δημοτική Ενότητα Βιών, κλείνει με την απόψινή εκδήλωση. Αφιέρωμα σε ένα ποιητή που ταιριάζει απόλυτα στον τόπο μας, μιας και όλοι οι Βατικιώτες είναι συνδεδεμένοι άμεσα με τη θάλασσα. Εξαιρετικοί συνεργάτες ο Παναγιώτης ο Κοντραφούρης στον ήχο και ο Δημήτρης ο Ζουμπουλάκης στα φώτα. Το Ελλάδα TV, η πρόεδρος του νομικού προσώπου, η κυρία Ελιφέρη, για την άριστη και άψογη συνεργασία της και φυσικά όλοι εσείς που ήρθατε, γιατί χωρίς εσάς πώς θα μετρούσαν όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Ευχόμαστε και για έναν επίσης δημιουργικό χειμώνα, να σας ευχηθούμε καλό φθινόπωρο και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας όλο το καλοκαίρι εδώ μαζί μας. Παιδί πλούσιας οικογένειας, με πατέρα μεγαλέμπορο και μητέρα από οικογένεια ανθρωπιστών. Η πλούσια ζωή όμως θα διαρκέσει μόλις 3 χρόνια. Το 1914, λόγω της επανάστασης στη Ρωσία, επιστρέφει στην Ελλάδα. Τα ίχνη του πατέρα χάνονται. Η οικογένεια μένει μόνο στο εργοστόλι και αργότερα στο Πειραιά. Εκεί θα τους βρει ξανά οικονομικά κατεστραμμένος και ψυχικά διαταραγμένος πατέρας το 1920. Ο Καβαδίας θα γράψει αργότερα στη Βάρδια: «Ο πατέρας μου, ο λαθρόμπορος του Λάο Γιάν, ο χαρτοπαίχτης του Τιέν Τσίν, ο μπακάλης του Πασαλιμανιού στα στενά του, ο πιο ανελεήτος άνθρωπος που γνώρισε». Στα 19 του, και αφού έχει δώσει εξετάσεις για την ιατρική, χάνει τον πατέρα του και αναγκάζεται να κάνει το πρώτο του μπάρκο στο φορτηγό πλοίο Άγιος Νικόλαος. Ο κόσμος της θάλασσας γίνεται η κύρια πηγή έμπνευσής του. Το 1933 εκδίδεται σε 245 αντίτυπα από τις εκδόσεις Κύκλος η ποιητική συλλογή Μαραμπού, με εισαγωγικό σημείωμα του ποιητή Κέσσερα Εμμανουήλ. Ξέρω εγώ κάτι που μπορούσε και να σε σώσει, κάτι που πάντα βρίσκεται σε όνια εναλλαγή, κάτι που σκίζει τις στολές γραμμές στον οριζόντο και ταξιδεύει αδιάκοπα την ατέλειωτη γη, κάτι που θα έκανε γοργά να φύγει το κοράκι που του γραφείου σου πάντοτε σκεπάζει τα χαρτιά, να φύγει κράζοντας βραχνά, χτυπώντας τα φτερά του προς κάποια ανίκητη κοιλάδα του νοτιά. Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο τσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που από έναν γερονέπωρο τα αγόρασα στα γέρη. Θυμάμαι όμως τώρα να το γερομάλαιο πόλο, όπου έμοιαζε με μια παλιά νεογραφία του Γκόγια. Ο Καβαδίας δεν είναι για να τον αναλύεις και να τον ερμηνεύεις, μόνο για να τον ταξιδεύεις, ακολουθώντας το μοτίβο που και εκείνος επέλεξε για να τραγουδήσει τους στίχους του. Να γράφει ταξιδεύοντας και όχι να ταξιδεύει γράφοντας. Δεν είναι ένας ακόμη ναυτικός ή έστω ένας ναυτικός που έγραψε ωραία ποίηματα. Αντίθετα, είναι ο ποιητής που δεν μπόρεσε η στεριά να κρατήσει, γιατί δεν χώραγε στο βάλτο της ρουτίνας και της νοικοκυρεμένης ζωής. Έχω το κορμί με ζωγραφιές εσχρές, σιχαμερά παράξενες, βαθιά στιγματισμένα. Ακόμα λένε πράγματα φρικτά πάρα πολύ, που είναι όμως ψέματα χοντρά και κατασκευασμένα. Και αυτό που εστίχησε σε με πληγές θανατερές, κανείς δεν το έμαθε, γιατί δεν το έπασε κανένα. Απόψε τώρα που έπεσε η τροπική βραδιά και φεύγουν προς τα δυτικά των Μαραμπού τα Σμήνη, κάτι με σπρώχνει επίμονα να γράψω στο χαρτί εκείνο που παντοτινή κρυφή πληγή μου εγίνει. Κυνηγημένη από τη μοίρα σου, για την κατανευτή
σε μια σεζόν πεσμένη κατοκρή απ' τη γνωστή και θλιβερότατη αιτία. Παντού τα νήσικα η δική σου σε τριγύριζα, μα εσύ κοιτάζοντας τα μακριά διαφορούσες. Η μαρτυρία του Χριστόφορου Παπα-Νικολάτου, συνταξιούχου αρχιθαλαμιπόλου, ρίχνει φως στη στάση του Καβαδία στη δικτατορία, καθώς τονίζει ότι είχαν φυγαδεύσει πολλούς στο εξωτερικό με το Απολλωνία. Έρχονταν στο καράβι μεταμφιεσμένοι και μου έλεγε ο Καβαδίας: «Φαρσινέ, έχουμε να παραλάβουμε ένα πρόσωπο, έναν επισκέπτη απόψε, και κλείστον στα κάτριγα». Και όταν το πλοίο αναχωρούσε και ερχόταν πάλι η νύχτα και οι μυστικοί ασφαλίτες του καραβιού πήγαιναν για ύπνο, τους ανέβαζα σε μια καμπίνα, σε σημείο απόμερο, και έλεγα στο Θαλαμιπόλο: «Είναι κάποιος άρρωστος μέσα σε αυτή την καμπίνα, να μην μπαίνει κανείς». Και μετά στη Γένοβα ή στη Μασσαλία κατέβαιναν και έφευγαν. Κι όμως ποτέ δεν βγήκε ο Καβαδίας να το παίξει ήρωας και αγωνιστής και θύμα πολιτικών διώξεων. Ίσως επειδή πραγματικά ήταν. Και ήταν ως το τέλος. Το 1947 κυκλοφορεί το Πούσι. Ανέβησες για μια στιγμή το μολερό και το βαθύ πορτό καλή σου μεσοφόρη. Αύγουστος ήτανε, δεν ήτανε χαρό, τότες που φεύγανε πουλούνια στα φόρη. Ματιέρες πάγαιναν του ανέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο Ρογοβίσιανα τριχιάσαν τα παιδιά κι ο γέρος έμοιαζε τα καμάθη στα καμνά του. Που καπόρτες άδειες σκοτεινές που να ξοδευτήκαν το νυχί, μας προσμένουν πίπες αδιανές και τελωνοφύλακες στο τσίλι. Ξεχασμένο τ' άστρο του βορρά, οι άγκυρες στο πέλαγο χαμένες πάνω σε σκαλιέρες σε σειρά. 12 σιρήνες κρεμασμένες, η γλωριά γορδόνα μια βραδιά. Πήδησε στο πόντο μεθυσμένη, δίπλα της γλιστρούσαν συνοδιά του Κολόμπου οι 5 κολλασμένοι και έπειτα στις ξέρες του αγορά. Τσούρμο τα δυο κύμα να μας βγάλει πέρα τα βαμμένα πόρφυρα με φτερούγες χλάρων στο κεφάλι το πειρατικό του κατέμψιμι. Έτσι μαζί με τους 7 κάτι φορά με τη βροχή, με τον καιρό που μας ορίζει. Τα μάτια σου είναι μια θάλασσα, θυμάμαι όποιος φερνός με έναν αυλό, με έναν ουρίζει που φως σάλα το κατάστρωμα της Αρωνία. Με ένα ξύστρι καθάρισε με τα χωράφια. Έμα είναι κάτι πιο βαθύ που με λερώνει και μου που πας, μάνα θα πάω στα καράβια. Τώρα δεν πειράζει, τώρα πάτα. Μια μισάρα.